Τι ζέστη είναι αυτή γάμο το σπιτάκι μου. Άλλο, έχω προωθήσει αρκετούς. Η αλήθεια είναι πως παλιά το έκανα χωρίς να το σκεφτώ τόσο και μαλακία μου. Αλλά το έβλεπα σε φάση όλοι στο ίδιο community είμαστε και δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Παπάρια. Πλέον ευτυχώς δεν μου περνάει καν από το μυαλό να συνεργαστώ με κάποιον που δεν με ψήνει και τόσο. Δεν θα συνεργαζόμουν πια ούτε με Easy, ούτε με Σιώτο, ούτε με Άμι, ούτε με Λινάρα. Ο λόγος που γίνεται αυτό το βίντεο λοιπόν είναι γιατί πιο πολύ από όλους έχω βοηθήσει το Λινάρα. Αλλά ρε γαμότο, νιώθω λες και θέλετε βοσκό κάθε φορά να σας πει τι είναι κακό και τι καλό. Τώρα θα μου πεις γιατί δεν κράζεις και τους άλλους. Έννοια σου και άμα αναφερθούν σε δικαιώματα ανθρώπων λέγοντας μαλακίες, θα χωθώ. Συν ότι δεν μου έχει στείλει κανείς να μου πει ευτυχώς που υπάρχεις εσύ και ο Σιώτος και σώζεται το YouTube. Ενώ για το Λινάρα μου το στέλνουν πολύ. Και ξέρω ήδη το λόγο. Όπως έχουμε πει, κάποια από τα πράγματα που γουστάρει το κοινό είναι οι ίντρικες, το κράξιμο. Και ειδικά άμα ο YouTuber που βλέπεις, π.χ. εγώ, ανεβάσει κάποιον που κράζει και γράψει ωραίος, τότε δεν θέλει και πολύ. Τα πρόβατα του ενός θα γίνουν πρόβατα και του άλλου. Τέλος πάντων, ας σχολιάσω το βίντεο με τα σχόλιά του να τελειώνουμε, να καταλάβετε. Θέλω δίπλα μου ανθρώπους που σκέφτονται, όχι παιδάκια από τα χείλη μου να κρέμονται. Λες τη σεξουαλικότητά μου επιλογή. Όπως όταν θα διαλέξεις τι θα φορέσεις, ας πούμε. Γελάω γιατί πρώτα απ' όλα δεν έχω ιδέα σε ποιον απευθύνεστε. Υποθέτω πως απευθύνονται σε όσους κάνουν τέτοιου είδους ερωτήσεις. Δεύτερον, από πότε μπορούμε να συγκρίνουμε τη σεξουαλικότητα με τον ντύσιμο. Αυτό εννοεί η Ανδρέα, ότι δεν είναι επιλογή όπως τον κορνάρις ρε μαλάκα. Ότι δεν είναι επιλογή όπως το ντύσιμο, γι' αυτό και λέει επιλογή, γιατί στην πραγματικότητα δεν είναι, ή τουλάχιστον όχι για τους περισσότερους. Και τρίτον, άντε και γαμηθείτε, σας μισώ από τώρα. Αυτό δεν είναι επιχείρημα καν, αλλά οκ. Εσύ δηλαδή επέλεξες να είσαι τεροφιλόφιλος. Δεν είναι επιλογή. Λοιπόν, Στρουμφίτα, άκου να σου πω. Πρώτα απ' όλα, μπορεί να μην είναι επιλογή να είσαι ετεροφιλόφιλος ή ομοφιλόφιλος. Δεν το ξέρουμε αυτό, αλλά εντάξει. Αλλά θέλεις να σου πω ότι είναι επιλογή. Να ντύνεσαι σαν γαμημένο καρναβάλι, ρε μαλάκα. Αυτό ακριβώς θέλω να γλιτώσω. Το ότι κάποιος θα σου πει δεν είναι επιλογή η ομοφιλοφιλία, όπως και εσύ δεν επέλεξες να γεννηθείς ετεροφιλόφιλος. Και εσύ θα το απαντήσεις πως δεν το ξέρουμε αυτό, αλλά εντάξει. Αλλά πώς είσαι έτσι γάμο το σπίτι μου. Που ξέρουμε όντως ότι οι περισσότεροι τουλάχιστον γεννιούνται έτσι, όπως και εμείς ετεροφιλόφιλοι. Επίσης, τέτοια επιχειρήματα χρησιμοποιεί ο Τούτζε για το βλάκα και γενικότερα τα δεκάχρονα που δεν τους νοιάζουν τα επιχειρήματα, αλλά κράζουν εμφάνιση, κιλά, σεξουαλικότητα, εθνικότητα και ό,τι τους έρθει στο κεφάλι. Η σεξουαλικότητά μου και το ποια άτομα ερωτεύομαι δεν αφορά μόνο στο κρεβάτι μου. Είναι απλά η ζωή μου. Ναι, ρε φίλε, γι' αυτό κολλάω στο γαμμένο βίντεο, επειδή βλέπεις κανέναν straight να βγαίνει και να μιλάει μαζικά σε όλους τους γκέι του κόσμου χωρίς εξαιρέσεις και να λέει «Α, δεν μας δέχεστε και μας κράζετε συνέχεια κλπ». Όχι, οπότε κάνε τη ζωή σου, φάει καμιά μπανάνα και σταμάτα να μας πας τα αρχίδια μέσα στο YouTube. Ας απαντήσει η εικόνα για μένα. Τώρα για το ότι γίνεται κάτι να σου σπάσει τα αρχίδια στο YouTube. Δεν το ήξερα. Δεν νομίζω να θεωρείται σπάσιμο αρχιδιών ένα βίντεο από τα 54 του καναλιού. Συν ότι συνήθως, από όσο θυμάμαι, εσύ επιλέγεις ποια βίντεο θα δεις έτσι κι αλλιώς. Γιατί πρέπει ντε και καλά να είναι κάποιος ο άντρας και κάποια γυναίκα σε σχέση. Ίσως επειδή έτσι παράγονται τα παιδιά, ξέρω εγώ, λέω. Παιδιά, δεν ξέρω αν το ξέρατε, αλλά σήμερα ξανακούσαμε ότι οι σχέσεις γίνονται για να κάνουμε παιδιά. Όπως λέει ο Ανδρέας και όπως άλλωστε ορίζει και η θρησκεία μας, βεβαίως. Αυτό είναι το νόημα της σχέσης. Τα παιδιά. Δεν μπορείς να κάνεις σχέση αν δεν κάνεις παιδιά. Προφανώς και πρέπει να είναι ένας άντρας και μια γυναίκα, γιατί ο σκοπός των σχέσεων είναι τα παιδιά. Εσύ που με βλέπεις, να χωρίσεις αν δεν κάνεις παιδιά. Τι πάει να πει ότι είσαι 20 και έχεις σχολή και είσαι άνεργος. Ή κάνεις παιδιά ή τέλος. Γιατί προσβάλλεις όταν κάποιος ρωτάει αν είσαι γκέι? Εγώ δεν προσβάλλομαι όταν κάποιος μου λέει ότι είμαι straight. Ίσως λιγάκι. Άρα, άμα παρεξηγηθώ εγώ επειδή με ρωτήσαν αν είμαι γκέι, είμαι μουνόπανο, αλλά εσύ μπορείς να παρεξηγήσεις άμα κάποιος σου πει ότι είσαι straight. Όταν σε ρωτάνε γιατί προσβάλλεσαι όταν κάποιος σε ρωτάει αν είσαι γκέι, και εσύ ακούς όποιος προσβάλλεται που το λένε γκέι είναι μουνόπανο. Και οι δύο μπορείτε να παρεξηγηθείτε. Το θέμα ήταν αυτό που ρώτησε ο πρώτος και όχι το χιούμορ που προσπάθησε να κάνει ο δεύτερος. Χαίρομαι που υποστηρίζετε την ισότητα, χαίρομαι που δεν είστε μπάσταρδα. Πώς γίνεται να λες ότι υπάρχει μόνο μία φυσιολογική οικογένεια, αλλά ταυτόχρονα οι φυσιολογικές οικογένειες, όπως λες, έχουν τόσο υψηλά ποσοστά διαζυγίων? Δεν μπορείτε να μιλάτε για τους κανονικούς γάμους όταν δεν υπάρχει ούτε ένα γκέι ζευγάρι που να έχει μεγαλώσει και να έχει γεράσει μαζί μέχρι τώρα. Αλλά όπως και να έχει, αυτό είναι μαλακία. Γιατί από τη μία υποστηρίζεται ότι ο καθένας μπορεί να πηγαίνει με ό,τι φίλο θέλει, αλλά από την άλλη κατακρίνεται τα κανονικά ζευγάρια, ξέρω εγώ, που είναι γυναίκα με άντρα. Σαν να μας λέτε ότι τα μόνα κανονικά ζευγάρια θα έπρεπε να είναι τα γκέι ζευγάρια. Άντε και γαμηθείτε, μαλάκες. Όχι άλλο κάρφουνο! Σιγά μην μας λένε να ξεκινήσουμε να γλύφουμε και πούτσες από αύριο, ρε Αντρέα. Αυτό που σε ρώτησε είναι πως γιατί αφού είναι φυσιολογικές οικογένειες χωρίζουν. Κακό επιχείρημα, όχι γιατί δεν ξέρουμε γκέι ζευγάρια που πέθαναν παρέα, αλλά γιατί το αν θα χωρίσουν κάποιοι δεν θα γίνει επειδή κάποιος στη σχέση θα αλλάξει φίλο ξαφνικά, αλλά επειδή δεν θα τα βρίσκουν σε άλλους τομείς. Επίσης, ότι κατακρίνουν τις φυσιολογικές σχέσεις το βγάλεις πάλι από το κεφάλι σου. Εξάλλου και ομοφυλόφιλοι από straight οικογένειες βγαίνουν. Η αγάπη φτιάχνει μια οικογένεια, όχι τα φύλλα των γονέων.
Γιατί ανησυχείς τόσο πολύ για το αν θα κάνω παιδιά? Καλώς αρχίδια μας. Πετάγεται στο βίντεο και λέει εσένα γιατί σε νοιάζει με θα κάνω παιδιά. Εμένα νομίζω ότι με νοιάζει με θα κάνεις παιδιά. Φανταστείτε δηλαδή ρε μαλάκες να βγαίνανε straight άτομα και να κάναν αντίστοιχα βίντεο στο YouTube. Θα τους είχατε κάψει στην πειράγα μου τα μυαλά σας. Άμα γράψω στον τοίχο μου Βαγγέλης Ευλάκας και σε λένε Γιώργο, δεν χρειάζεται να πιστέψεις όταν αναφέρομαι σε σένα. Έτσι λειτουργούν και ερωτήσεις σε αυτό το βίντεο. Είναι κάποιες ερωτήσεις που κάνουν οι straight. Αν εσύ σαν straight δεν κάνεις αυτές τις ερωτήσεις, δεν ρωτάει εσένα. Απλό είναι. Γιατί όταν σου λέω πως είμαι bi, με φαντασιώνεσαι σε τρίο μαζί σου? Πρώτα απ' όλα είσαι πατσαβούρα. Επιχείρημα, πρώτο κιόλας. Έτσι για να τον κερδίσουμε τον άλλον με την πρώτη, ρε παιδί μου. Και δεύτερον, το τι κάνει ο καθένας στο μυαλό του και στη φαντασία του είναι δική του υπόθεση. Όπως δικό σου πρόβλημα είναι και το τι θα κάνεις στο κρεβάτι σου. Τι έγινε, πουτανάκια! Τίποτα. Δεν σου είπε πως δεν είναι δική σου υπόθεση τι θα σκέφτεσαι. Σου είπε πως αν δεν θεωρείς φυσιολογικά τέτοια άτομα, δεν στέκει να σκέφτεσαι τρίο μαζί τους. Το ότι είμαι bi δεν σημαίνει ότι πάω με όλους. Δεν σημαίνει πως είμαι μπερδεμένος. Πίστεψε με, ξέρω πολύ καλά τι θέλω. Άλλος είναι μπερδεμένος εδώ πέρα. Κάτσε, δηλαδή, εγώ είμαι μπερδεμένος επειδή ξέρω ότι μουνί θέλω, μουνί θα γαμίσω. Αλλά εσύ που πας μία με το ένα, μία με το άλλο, μία με κατσίκες, είσαι, ξέρω εγώ, κομπλέ. Ό,τι εγκεφαλικά κύτταρα σ' είχαν απομείνει, τα έχετε πετάξει από το παράθυρο, μαλάκι. Μετά λένε εμένα να πίνω μαύρο. Άλλη μια φορά που βγάζεις κάτω από το κεφάλι σου. Σου εξηγεί τον όρο bi, ότι είναι δηλαδή άτομο που πάει και με τα δύο φύλλα, όχι επειδή είναι μπερδεμένος, αλλά από επιλογή και ότι αυτό δεν σημαίνει πως πάει με όλους. Όπως και εσύ που είσαι με straight, δεν θα πας με όλες. Άρα δεν λέει όλους τους straight μπερδεμένους επειδή απλά είναι straight. Λέει μπερδεμένους όσους μπερδεύονται από το τι είναι bi. Τώρα το ότι ανέφερες. Αλλά εσύ που πας μία με το ένα, μία με το άλλο, μία με κατσίκες, είσαι, ξέρω εγώ, κομπλέ. Είναι ότι χειρότερο θα μπορούσε να πει στο βίντεο, ξέρω εγώ. Εμένα όταν μου την πέφτουν άτομα από άλλα φύλλα, γουστάρω. Δεν προσβάλλομαι. Εσύ γιατί δεν κολακεύεσαι όταν άτομα του ίδιου φύλου δείχνουν ότι τους αρέσεις? Βασικά δεν ξέρετε τι λέτε, γιατί ο πρώτος λέει ότι κολακεύεται όταν του την πέφτουν άτομα άλλου φύλου και μετά βγαίνει ο δεύτερος και ρωτάει αυτό. Εσύ γιατί δεν κολακεύεσαι όταν άτομα του ίδιου φύλου δείχνουν ότι τους αρέσεις? Τι έγινε, μαλακισμένα, ξεχάσαμε να κάνουμε rewatch στο βίντεο πριν το ανεβάσουμε? Δυστυχώς άλλος δεν κάνει rewatch. Οι γκέι πάνε με άτομα του ίδιου φύλου. Άρα μια χαρά το είπαν. Δεν ξέρεις τι είναι pansexual? Σημαίνει ότι γουστάρω όλα τα φύλλα. Και δεν εννοώ μόνο αγόρια και κορίτσια. Τι λέτε, βρε καθυστερημένα γαμό την πανά? Τι σημαίνει δεν εννοείς μόνο αγόρια και κορίτσια? Ναι, αυτά ούτε εγώ τα ξέρω πολύ, είναι αλήθεια. Pansexual διάβασα ότι είναι τα άτομα που γουστάρουν κάποιον χωρίς να ενδιαφέρονται καν για το φύλο. Κάτι τέτοιο. Και νομίζω ότι εμείς έχουμε τη λέξη φύλο και να ερμηνεύουμε και το κοινωνικό και το βιολογικό φύλο και γίνεται μπέρδεμα με αυτό. Γιατί έχεις τόσο μεγάλη συστολή όταν μιλάς μαζί μου? Μα δεν γίνεται να κολλήσεις ομοφιλοφιλία, όπως και εγώ δεν κόλλησα ετεροφιλοφιλία από εσένα άλλωστε. Δεν απομακρυνόμαστε επειδή είστε γκέι. Απομακρυνόμαστε επειδή είστε μπάσταρδα παιδιά. Κρίνετε τους πάντες. Κρίνουν όσους πιστεύουν ότι λένε μαλακίες. Ό,τι έκανες και εσύ στο βίντεο, ό,τι κάνω και εγώ τώρα. Παρεξηγείτε τα πάντα. Ό,τι έκανες και εσύ σε όλο το βίντεο δηλαδή. Μιλάτε για ισότητα ενώ δεν ξέρετε τι λέτε γιατί θέλετε ισότητα μόνο για σας. Και οι περισσότεροι το κάνετε μόνο και μόνο επειδή θέλετε να νιώσετε ξεχωριστοί. Γιατί ξέρω εγώ δεν σας κάνανε παρέα σχολείο κλπ. Βγήκε και το πόρισμα για τον λόγο που οι γκέι άνθρωποι δεν φοβούνται πια και διεκδικούν να μην τους πλακώνουν στο ξύλο χωρίς λόγο. Δεν τους έκαναν παρέα στο σχολείο. Και λένε κάτσε ρε μαλάκα, μεγαλώσαμε, τελειώσαμε το σχολείο και μας κάνουν παρέα τώρα. Κάτσε να το παίξουμε γκέι να μας γυρίσουν την πλάτη ακόμα και οι γονείς μας και να μας δει καμιά μέρα κανένας φασίστας. Ισχύει πάντως αυτό που πες στην αρχή ότι δεν έχει να κάνει με τους γκέι όπως δεν έχει να κάνει με τους straight, Αλβανούς, Έλληνες και ούτω καθεξής. Το να είναι κάποιος Σούγκανος δεν έχει να κάνει με αυτά απαραίτητα. Υπάρχουν βλαμμένοι γκέι, υπάρχουν βλαμμένοι straight, υπάρχουν βλαμμένοι Έλληνες, υπάρχουν βλαμμένοι Τούρκοι, υπάρχουν βλαμμένοι παντού. Γιατί μια ζωή στην Ελλάδα είναι οι άνδρες που με κοιτούν περισσότερο στον δρόμο? Να το πάλι, παρεξηγήθηκε. Ρε μαλάκα, εσύ δεν θες να σε κοιτάνε, δεν πας με όλα τα φύλλα κλπ. Μπορεί να σε γουστάρουν και να σε κοιτάνε επειδή θέλουν να σε γαμίσουν και μετά να κάνουν οικογένεια και παιδάκια μαζί σου. Ή απλά μιλάει για τον κόσμο που τον κοιτάει κατακριτέα και όχι λόγω θαυμασμού. Αλλά όχι, είστε όλοι ομοφόβες και. Η Τατιάνα, πώς το λένε, ξέρει καλύτερα. Και αφού κερδίσαμε τα 10 χρόνια με ατάκες μωρή πατσαβούρα αντί για επιχειρήματα, σε κοπέλες πέρα τα πρότυπα ομορφιάς που μας πλασάρουν, ας κερδίσουμε και τους ομοφοβικούς, υποστηρίζοντας πως δεν είναι ομοφοβικός όποιος έχει τέτοιες απόψεις. Και λες εντάξει μωρέ, ποιος σχέστηκε, θα τον έχεσαν από κάτω. Ναι, περίμενε. Μπήκα στα σχόλια μετά από κάνα 5 ώρα που είχε ανέβει το βίντεο και έβγαλα print screen κάποια. Θα σας τα διαβάσω όσο πιο γρήγορα μπορώ για να μην φάω χρόνο, ας πούμε. Ο παλιός καλός Λινάρας με το σκληρό στεγνό κράξιμο. Καλώς στα αρχίδια μας. Καταρχήν είσαι πατσαβούρα. Ψόφο σε κάθε πούστρα που το παίζει ντίβα και δίνεται σαν καρναβάλι καρκίνο να πάθει αυτός και ό,τι αγαπάει. Α, Λινάρα, πες, αγορίνα μου, έβγαλαν στόμα και γυναικωτή. Τι, μόνο 6 λεπτά. Ρε, αυτοί θέλουν 24ωρο live με αρχηγό και μόνο κράξιμο. Αρχηγός, άλλος κράξης από εκεί που έχει μαζέψει λατανίλικα. Παλιό που σας έχουμε γραμμένους αρχίδια μας κομπλεξικές πούστρες. Λινάρα άρμη, μπάσταρδα. Λινάρα μόνο γαμό την πουτάνα τη αμαρτζή.
Συνέχισε Λινάρα στο τύρα του YouTube. Η φάση που τελειώνει το βίντεο και θες να ακούσει κι άλλο το Λινάρα να κράζει τα πουστράκια. Κάψτε τους όπου τους βρείτε τους πούστη, the sick hail. Δεν μου δώσε καρκίνο σε αυτά τα άτομα. Τώρα θα βγει κάθε πουστάρα να κράξει το βίντεο χωρίς επιχειρήματα. Άλεξ, γράψουμε από κάτω ρε μάνα, μα δεν είδες επιχειρήματα. Αν και δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους γκέι, γαμώ τις μάνες τους και να πάνε να πεθάνουν παλιό αντίχρηστη. Γάμισε τα πουστράκια. Γκέι εκτρώματα της φύσης πάνω απ' όλα είναι θέμα παιδείας συμπεριφοράς σας στα γκέι pride ζώα της χώρας. Όποιος δεν γέλασε είναι πούστης. Κρεμάστε τους πισογλέντιδες. Έξω οι πούστιδες από την Ελλάδα, κρεμάλα μόνο. Πέσαρε μαλάκα Λινάρα γιατί θα τρελαθούμε τελείως στη σημερινή εποχή. Ας το διάλογο ρε με τους άχρηστους, επειδή έχουν πρόβλημα αυτοί προσπαθούν να τα ρίξουν όλα σε εμάς. Οι ανώμαλοι, οι βρωμιάριδες. Α, καλά πάει ο κόσμος, ξεκίνησε επανάσταση των πούστιδων. Εσύ που πας μια μέρα με το άλλο, μία με κατσί και σε κομπλέ, πνίγηκα. Χαχαχα, πρώτα απ' όλα σε πατσαβούρα, λέει. Χαχαχα, θεός ρε μαν. Πέσαρε ένας λογικός άνθρωπος, άντε μου νόπαναγκή. Ήμουν όπανα πάλι αυτά γιατί ακόμα ζουνε. Πρώτα απ' όλα σε πατσαβούρα. Έκλαψα μαλάκα. Γάμισες μαν το καλύτερο που έχω δει με αυτό το θέμα. Πέσαρε φίλε για τους παλιόπουστες. Μαλάκα Λινάρα, ό,τι λες έχεις απόλυτο δίκιο, μπράβο σου ρε. Ο παλιός καλός Λινάρας επέστρεψε. Yeah, bitch. Αρε Λινάρα, βάλει ένα τέλος στους αντρακλάδες μας. Έπεσε γερό χώσιμο και εγώ σαράσχημα. Λινάρα σάρμι. Επιτέλους γαμό κάποιος έπρεπε να τα πει. Λινάρα τα καλύτερα βίντεο man. Βάζουν στοίχημα ότι όσοι έχουν πατήσει dislike είναι gay. Μπράβο ρε Λινάρα με τα μπασαρδάκια. Λινάρα αυτά βλέπω και σταμάτησα το YouTube. Ο κόσμος δεν ξυπνά, αδερφέ, ζώδια μέχρι τέλους. Άλλη μια φορά γάμισε το βίντεο. Συνέχισε έτσι ρε, ο καλύτερο. Ένα τα καλύτερα σου βίντεο. Πόσο δίκαιο έχει και πάλι ο Λινάρας ρε. Πες τα μεγάλε. Γάμα τους ρε Λινάρας απείλες είναι τα ζώα. Φάκα το γέλιο έκανα κοιλιακούς. Ευχαριστώ για το σώμα Λινάρα. Hip hop hooligan και rap monster στη φωτογραφία. Που θα δει κάποιο σοβαρό και που πά στο βίντεο και θα βγάλει απλώς από το στόμα του, μαλάκα. Έλα ρε θέλει Λινάρα και ρέφα να γελάσω έτσι με βίντεο. Μπαμπά Λινάρα, πόσο δίκιο έχεις ρε Λινάρα. Ωραία αυτά τα βιντεάκια. To the point, να είσαι πάντα καλά, άρχοντα. Γιατί τόσα dislikes. Λινάρα γάμισε τους όλους ρε. Πω μαλάκα Λινάρα έφτασε στα γέλια, τι γέλη είναι αυτή. Όπως πάντα σωστός. Μου έφτιαξε τη μέρα ρε τρελέ. Λινάρα ξεκάθαρα σε λάτρεψα ρε να ξέρεις, όλα συμφωνώ. Λινάρα πέθανε από τα γέλια, μαλάκα κλαίω. Ό,τι καλύτερο. Επιτέλους ο παλιός Λινάρα. Ρε τόσο γέλιο είχα καιρό να ρίξω. Αλλά και γαμάς απλά να βάζει πιο συχνά βίντεο αν μπορεί. Πέσα ρε μάγκα Λινάρα. Φίλε τους τάπωσες. Μακράν το καλύτερο βίντεο του Λινάρα. Δώσε και φώσε Λινάρα. Είσαι πατσαβούρα λίγησα μαλάκα. Τα αγαπάμε ρε μαλάκα. Ήταν τεράστια Λινάρα μεγάλη χάρη σου. Ρε να πάνε να γαμηθούν αυτή γαμημένο. Επιτέλους, ένας που τα είπε στα ίσια. Άλλη μια φορά γάμισες. Χαχαχαχα, έκλαψα. Ο λόγος το άριστος γαμάτο. Λινάρα άρχοντα πάρε μας τα υπάρχοντα έδωσε πόνο. Λινάρα προσκυνώ απλά τα είπες γαμάτα τρελέ. Σωστός ο παίχτης. Όλοι βλαμμένοι σε ένα βίντεο Λινάρα γαμά. Πες τα άρχοντα. Πόσο σωστός αδερφέ. Το πιο γαμάτο βίντεο που έχεις ανεβάσει. Σε αγαπάω γαμό. Μαλάκα να σε καλά έριξα πολύ γέλιο. Γαμάς man. Πες ρε Λινάρα λάνη. Χαχαχα αδερφέ με 1000% μέσα γέλασα πολύ με αυτό το βίντεο σου. Πολύ εύστοχος κατανοητός. Η απλή και ξεκάθαρη λογική σου δεν με έχει κάνει μια φορά να μετανιώσω που εγγράφηκα στο κανάλι σου. Αυτό το βίντεο σου πριν like και share. Μπράβο, θα πει κάποιος μια φορά. Πες ρε Αλάνη. Επιτέλους ο παλιός καλός Λινάρα συνέχισε. Χαχαχα Λινάρα έχει πάλι να μοιράζει πόνο παλικάρι. Με ετοιμάζω για τα περιφοβισμού και ρατσισμού από τις κλασικές χειράτses οι οποίες παρεμπιπτόντως περνάνε περισσότερο μίσο από ό,τι σου είχαν αποδώσει. Είναι αστείο πραγματικά. Keep going, man. Είσαι τέλειος γαμάς. Τα dislike είναι από τους γκέι. Μαλάκα κλαίω με αυτό το βίντεο γαμάς, συνέχισε έτσι. Μαλάκα Λινάρα είσαι θεός κλαίω. Μπράβο ρε Λινάρα, συνέχισε έτσι με φτιάχνεις τη μέρα. Χαχα, τρομερός. Χαχα, καλά τους λες. Γαμάτο βίντεο όπως και εσύ. Λινάρα Army. Από τα καλύτερα Λινάρα thumbs up. Σε τέτοια φάση είναι τα περισσότερα σχόλια κατά το βίντεо. Θα κάτσω να τα διαβάσω όλα. Πήρα παράδειγμα κάποια από αυτά. Όποιος θέλει μπορεί να μπει να διαβάσει. Βέβαια μετά το post που έκανα στο Facebook. Κάποιοι ήδη έβαλαν μυαλό και έχουν αντίθετη άποψη κάτω στα σχόλια. Όπως επίσης και μετά το βίντεο που θέτω πως πολλοί θα πάνε να πούν την αντίθετη τους άποψη. Το θέμα είναι ότι ελπίζω όποιος κόσμος το κάνει αυτό να μην γίνει με κράξιμο και επίσης να μην το κάνει επειδή το λέω εγώ, αλλά να το κάνει επειδή του φάνηκε πιο λογικό αυτό που είπα. Και γενικά να μην κραζόμαστε τόσο πολύ χωρίς λόγο, μάγκες. Και αυτό. Ήθελα να το κάνω αυτό το βίντεο για να σταματήσει ο κόσμος να νομίζει ότι έχω το ίδιο σκεπτικό σε οτιδήποτε πιστεύει κάποιος που έχω κοινοποιήσει ή κάποιος που έχω κάνει βίντεο μαζί του. Ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο για να σταματήσει ο κόσμος να πιστεύει ότι έχω το ίδιο σκεπτικό στα πάντα με όποιον έχω προωθήσει, έχω κάνει βίντεο μαζί του. Και μάθετε το κερατό μου να φιλτράρετε τι ακούτε. Τώρα εγώ αυτά που είπα δεν χρειάζεται να τα πιστέψετε αν σας φαίνονται μαλακίες. Απλά και μόνο επειδή το είπα εγώ. Ανοίξτε το ρημάδι το στοματάκι σας. Να κράζετε κάποιον άμα κάνει μαλακίες. Αφού βλέπετε πως είναι η φάση. Άμα κάποιος κάνει μαλακίες και του λέτε μπράβο, μην περιμένετε καλύτερο περιεχόμενο. Ιστερόγραφο 1. Το ότι σχολίασα μέρη του βίντεο του Λινάρα δεν σημαίνει πως συμφωνώ με όλο το βίντεο από το προχωράμε που σχολίαζε. Ειδικά ένα τύπο από εκεί μέσα δεν τον πάω καθόλου. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Ας μην το κουράζουμε. Ιστερόγραφο 2. Ελπίζω να μην χρειαστεί απάντηση της απάντησης ο απάντηση. Αυτά λοιπόν. Ελπίζω να μην υπάρξουν ακραία κραξίματα με καρκίνους κτλ. Ούτε από τη μία πλευρά ούτε από την άλλη. Να είστε καλά, να χαμογελάτε. Peace and love. Bye. Μείνα μόνος μου να μιλάω για ελευθερία, ανεξάρτητη βούληση, σκέψη και αυτονομία. Γιατί βλέπεις, δεν διάλεξα τον εύκολο δρόμο με ράψ του ποδαριού τους 15χρονους να ψαρώνω.